Και πρέπει να την ξέρουμε και να τη συνεργαστούμε μεταξύ μας. Η κρίση. Η κρίση είναι ο εμβριουλικός αυτής της κατάστασης. Η κρίση δημιούργησε τις ανάγκες των ανθρώπων στο επίπεδο που είναι τώρα και με την απέτηση για να ικανοποιηθούν αυτές οι ανάγκες, νέες ανάγκες, μέσα από μια βίαιη φτωχοποίηση, μέσα από μια ριζική αλλαγή του στάτους του καθένα μας ως άτομο, ως οικογένεια, ως εργαζόμενο. Η κρίση λοιπόν έφερε και το ΣΥΡΙΖΑ σε αυτόν τον ιστορικό ρόλο, τίποτα άλλο. Ο υποκειμενικός παράγοντας υπήρχε είτε αλλιώς επί δεκαετίες και αγωνιζόμασταν δίπλα στον κόσμο μαζί με τις άλλες δυνάμεις της αριστεράς. Η κρίση θα τροποποιήσει και με πολιτικούς χρόνους πια ασύλληπτους ως προς τη δυναμική τους και τη διάρκεια τους σε σχέση με το παρελθόν, θα τροποποιήσει και τους πολιτικούς συσχετισμούς σε όλη την Ευρώπη. Αυτή είναι και η απάντηση στη βλακώδη ερώτηση που μας κάνουν με εκείνα τα ανοιχτά μάτια όλα τα φερέφωνα στα δελτία των 8 ή μας κάνανε και μέσα στη Βουλή αυτά τα 3 χρόνια που ήμασταν κτλ. Ότι πώς θα υποχωρήσουν σε εσάς όταν στους φίλους τους δεν υποχωρήσανε και δεν μας δώσανε, ξέρω και εγώ, τη βιωσιμότητα του χρέους. Μα είναι προφανές πως θα δημιουργηθεί ένα νέο πολιτικό γεγονός πολύ μεγάλο διαστάσεων, μια τομή στις πολιτικές εξελίξεις και είναι ακόμα πιο προφανές ότι στο πεδίο της κρίσης διακινδυνεύουν τουλάχιστον 2 ντόμινο. Το ένα το οικονομικό ντόμινο σε σχέση με όλη την υπόλοιπη Ευρώπη, μην το αναλύσουμε τώρα ποια είναι η κατάσταση στην Ιταλία, στην Ισπανία, στο τραπεζικό τους τομέα, στο χρέος τους, ακόμα και σε χώρες του Βορρά. Έτσι. Και το άλλο το... Θα θέλαμε να μας πείτε ποιο είναι το κλίμα που επικρατεί γενικότερα στο λαό. Μιλάτε, έρχεστε σε επαφή. Μείνανε πολύ λίγες μέρες για να γυρίσει σελίδα στην ιστορία αυτού του τόπου. Υπάρχει ένα κύμα, ένα ρεύμα πολύ μεγάλο για μια δημοκρατική αλλαγή, για να ξεπεράσουμε την κρίση υπέρ των εργαζομένων, να ανατραπεί το μνημόνιο και αυτές οι πολιτικές. Έχει διαμορφωθεί δηλαδή ένα πολιτικό κλίμα αλλαγής. Είμαι πολύ αισιόδοξος. Νομίζω πως σε πολύ λίγες μέρες, σε μία εβδομάδα, θα υπάρχει μια νέα πραγματικότητα στην οποία θα προσβλέπουν και οι Ευρωπαίοι εργαζόμενοι και διεθνώς θα αποτελεί σημείο μελέτης, αναφοράς, ενδεχόμενου φόβου, και καλό θα ήταν αυτό σε αυτούς που σήμερα κρατάνε τα σκύπτρα και ασκούν αυτές τις αντικοινωνικές πολιτικές. Γενικώς νομίζω ότι θα γραφτεί ένα καινούριο βιβλίο, μια καινούρια σελίδα στην ιστορία μας και είμαι πολύ ευχαριστημένος για αυτή την εξέλιξη. Δυνάμεων μέσα στην κοινωνία. Και για να σας το πω σχηματικά, στο τρίγωνο του διαβόλου, στο τρίγωνο της διαπλοκής, στο γνωστό τρίγωνο των γαλαγαραχών με τους τραπεζίτες και τους μεγαλοκατασκευαστές, εμείς πρέπει να αντιτάξουμε ένα τετράγωνο, το οποίο τώρα θα πρέπει να το οικοδομήσουμε. Με 4 κάπα. Κοινωνία, κόμμα, κοινοβούλιο, κυβέρνηση. Μόνο έτσι, με μια σύνθετη δουλειά που θα αφορά όλους μας, μέλη του κόμματος, φίλοι του κόμματος, οπαδούς, απλούς ανθρώπους που μέσα από την ανάγκη τους προσδοκούν και έχουν μια ελπίδα, ανθρώπους που δεν θα μας ψηφίσουν την Κυριακή, αλλά που θα δουν ότι τα συμφέροντά τους σε έναν βαθμό, αυτά που καταπατήθηκαν και κατασφαλιάστηκαν, μπορούν να ανορθωθούν. Μόνο έτσι μπορούμε να προχωρήσουμε. Με ένα τέτοιο πνεύμα. Η κοινωνία, ο λαός μας περιμένει κάτι τέτοιο από εμάς. Περιμένει μια επανάσταση, μια τομή, μια νέα μεταπολίτευση. Δεν είναι μια εκλογική νίκη. Δεν είναι ένας παραδοσιακός δεκομματισμός όπου 2 κόμματα του ιδίου πειράματος εναλλάσσονται για να εναλλάσσουν κατά τετραετία ή οκταετία τη λία του κράτους, να διορίζουν τα δικά τους παιδιά ή να κερδίζουν χρήματα και άντε παλινοάνους την άλλη φορά. Δεν θα πρόκειται για κάτι τέτοιο. Άρα λοιπόν πρέπει να είμαστε αποφασισμένοι για μια τέτοια πορεία
μία συνολική, όλοι μαζί, σε όλα τα επίπεδα. Δεν θα είναι μόνη της η κυβέρνηση της αριστεράς, αλλά δεν πρέπει να είναι και από πάνω. Πρέπει να είναι σε λαϊκές συνελεύσεις ο κόσμος, πρέπει να ληφθούν άμεσα μέτρα έτσι ώστε να υπάρξουν κοινωνικά αιτήματα και η αναζωογόνηση των κοινωνικών και μαζικών κινημάτων. Πρέπει οι υπάρχοντες θεσμοί να ξεφύγουν από την κατάσταση στην οποία βρίσκονται τώρα. Αν θυμάστε για τους πολύ παλιούς σαν εμένα, το πνεύμα της μεταπολίτευσης πρέπει να υπάρξει και στη νέα μεταπολίτευση και με νέους όρους, έτσι ώστε ο κόσμος ο ίδιος να σφραγίσει αυτές τις εξελίξεις.